Καλώς ήρθατε, φίλοι μου, στο Mr. Terror Tales. Είμαι ο αφηγητής σας και απόψε θα ταξιδέψουμε σε μια εποχή που οι περισσότεροι περιμένουν με ανυπομονησία την άνοιξη. Όμως, τι γίνεται όταν οι πρώτες ακτίνες του ήλιου ξυπνούν κάτι άλλο, κάτι σκοτεινό και απειλητικό? 3 τρομακτικές ιστορίες που θα σας κάνουν να αναρωτηθείτε αν η φύση της άνοιξης κρύβει κάτι πιο επικίνδυνο από το φρέσκο άρωμα των λουλουδιών και το κελάιδισμα των πουλιών. Ετοιμαστείτε, γιατί ο τρόμος που ξυπνά με την άνοιξη δεν είναι τίποτα λιγότερο από αβάσταχτος. Η σκιώδης άνοιξη. Ήταν η πρώτη μέρα της άνοιξης όταν η Άννα, μια νεαρή δασολόγος, αποφάσισε να πάει στο δάσος για να δει την αναγέννηση της φύσης. Το δάσος, συνήθως γεμάτο από ήχους της φύσης, εκείνη την ημέρα ήταν εντελώς σιωπηλό, με μόνο τον ήχο των βημάτων της να ακούγεται. Η ατμόσφαιρα ήταν περίεργη, σαν να υπήρχε κάτι ανησυχητικό στον αέρα, κάτι που δεν μπορούσε να καταλάβει. Καθώς περπατούσε πιο μέσα στο δάσος, η Άννα άρχισε να κρυώνει παρά την καλή θερμοκρασία. Το δάσος ήταν ζωντανό αλλά και νεκρό ταυτόχρονα. Τα φύλλα των δέντρων κουνιόντουσαν παράξενα, σαν να τα φυσούσε κάτι αόρατο, και τότε άκουσε ένα θρώισμα. Μέσα στην σιωπηλή νύχτα ακουγόταν μόνο το θρώισμα των φύλλων. Οι σκιές χόρευαν στο σκοτάδι, δημιουργώντας μια τρομακτική ατμόσφαιρα. Κάποιος ή κάτι ήταν εκεί. Ξαφνικά έκανε πολύ κρύο, χωρίς κανείς να ξέρει γιατί. Η Άννα έτρεξε πίσω στο χωριό, με τον ήχο από τα βήματα να την ακολουθεί, ενώ κάτι σκοτεινό και αρχαίο ξυπνούσε πίσω της. Όταν έφτασε σπίτι της, το δάσος ησύχασε. Την επόμενη μέρα, οι χωρικοί της είπαν ότι κάθε άνοιξη τα πλάσματα του δάσους ξυπνούν και όποιος τα ακούσει αλλάζει για πάντα. Καθώς ο ήλιος ανέτειλε το επόμενο πρωί, όλοι ήξεραν πως μια καινούρια ιστορία θα ξεκινούσε. Η οικογένεια Καραγιάννη ήταν πάντα πολύ δεμένη, ζώντας στο πατρικό του σπίτι για γενιές, αλλά τελευταία κάτι δεν πήγαινε καλά. Παράξενα πράγματα άρχισαν να συμβαίνουν, τρομάζοντάς τους. Η Μαρίνα, η μικρότερη κόρη, ήταν η πρώτη που πρόσεξε τη σιωπή. Δεν ήταν μια συνηθισμένη σιωπή, ήταν βαριά, αποπνικτική, σαν να τύλιγε το σπίτι. Την ένιωθε μέσα της, μια ανατριχιαστική ησυχία που την έκανε να νιώθει άβολα. Καθώς έπεφτε η νύχτα, άρχισαν οι ψίθυροι, αχνοί στην αρχή, μετά όλο και πιο δυνατοί. Η οικογένεια τους άκουγε, αλλά κανείς δεν τολμούσε να μιλήσει. Ο φόβος τους είχε κυριεύσει και ο ύπνος έγινε άπιαστο όνειρο. Η άνοιξη του κακού ξεκινά. Μια γυναίκα επιστρέφει στο πατρικό της, αγνοώντας τα σκοτεινά μυστικά που την περιμένουν. Καθώς μπαίνει μέσα, οι αναμνήσεις ξαναζωντανεύουν, αλλά κάτι δεν πάει καλά. Δεν ξέρει ότι η πραγματική φρίκη μόλις ξεκινά. Η Σοφία γυρίζει σπίτι, νιώθοντας ένα ανατριχιαστικό κρύο. Το σπίτι είναι όπως το άφησε, αλλά κάτι δεν πάει καλά. Νιώθει ότι δεν είναι μόνη. Καθώς η Σοφία περπατάει μέσα στο σπίτι, η ατμόσφαιρα γίνεται πιο περίεργη. Σκιές χορεύουν στους τοίχους και ψίθυροι αντιχούν στα άδεια δωμάτια. Νιώθει μια παρουσία, κάτι που την παρακολουθεί. Καθώς προχωρούσε, η σιωπή γύρω της έγινε εκκοφαντική. Ξαφνικά, το υπόγειο φώτισε με μια απαλή, σχεδόν υπερφυσική λάμψη. Κάπου εκεί, στην άκρη του χώρου, πρόβαλε η φιγούρα του πατέρα της. Αλλά δεν ήταν αυτός. Δεν ήταν πια άνθρωπος. Ήταν κάτι άλλο. Η άνοιξη είναι η ώρα της αναγέννησης, ψιθύρισε με φωνή που δεν ήταν δική του. Και ο θάνατος, η αρχή. 3 ιστορίες, 3 διαφορετικές περιπέτειες, αλλά όλες έχουν κάτι κοινό, τον δρόμο της άνοιξης και τον σκοτεινό κόσμο που ξυπνά μαζί της.
Όταν η φύση αναγεννάται, ίσως δεν είναι μόνο η ζωή που επιστρέφει, αλλά και το κακό, αν τολμάτε να επισκεφτείτε αυτά τα μέρη ή να ζήσετε τις περιόδους που περιγράφηκαν, ξέρετε τι σας περιμένει. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το Mr. Terror Tales. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, πατήστε το κουδούνι για τις ειδοποιήσεις και μείνετε συντονισμένοι για περισσότερες τρομακτικές ιστορίες. Εάν το επιθυμείτε, στείλτε μας στο email του καναλιού τη δικιά σας ιστορία.